Έκθεση ζωγραφικής και γλυπτικής με υλικά όπως φύλλα αλουμινίου, χρυσού και ασημνιού. Το Τρίτο Δημοτικό Σχολείο Ναυπλίου γιορτάζει την ημέρα της γυναίκας την Κυριακή 8 Μαρτίου. Αγαπημένος προορισμός αποδεικνύεται για άλλη μια φορά το Ναύπλιο για σχολικές εκπαιδευτικές εκδρομές εν ώψη των εορτών του Πάσχα και ακολουθώντας τα έθιμα της εποχής. Η νέα Δημοτική Αρχή έχει ατζέντα για τη δημοτική αγορά του Δήμου Κορινθίων και σίγουρα θα υπάρχει αποτέλεσμα. Το Επιμελητήριο Αργολίδας, με βασικό σκοπό την ενημέρωση, προστασία και ανάπτυξη των μελών του, βρίσκεται για άλλη μια φορά έτοιμο να υποστηρίξει τα μέλη του. Κύριε Γαργάσουλα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Παπαχαραλάμπους, αγαπητή Μιμίκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κύριε Γαργάσουλα, γυρνώντας το χρόνο πίσω, ποιες θεωρείτε πως είναι οι καλύτερες στιγμές του Γιώργου Παπανδρέου και ποιες οι χειρότερες? Λοιπόν, διαβάζοντας το κείμενο που έχετε αναρτήσει για την αυριανή ημέρα, διαβάζω το εξής. Από τη Μέρη Παναγιωταρά, μια εργαζόμενη γυναίκα και καλή νοικοκυρά τη δεκαετία του 80, σχεδόν 2 μήνες μετά, κύριε Γεωργόπουλε, από την υπόθεση αυτή, γιατί δεν υπάρχει κάποιο νέο στοιχείο? Κοιτάξτε, όλες οι έρευνες διεξάγονται από την Ασφάλεια Ναυπλίου, η οποία χειρίζεται την υπόθεση με άκρα μυστικότητα και μεθοδικότητα. Είμαι η Μιμίκα Παπαχαραλάμπους και παρουσιάζω την εκπομπή Μουσικές Διαδρομές στο κανάλι Ε. Γράφουμε τόση ώρα και θα μας ανεβάσει και στον τοίχο στο Facebook. Πάμε. Vamos, muchacho, vamos. Ευτυχώς που δεν έχεις Facebook. Θα μας έβλεπες εκεί. Εσείς έχετε? Δεν το θυμάμαι, παιδιά. Αμαλία νομίζω ότι λένε ποπό. Κυρία Αμαλία. Χρόνια σας πολλά και καλή χρονιά. Η διεύθυνση της τηλεόρασης Max εύχεται σε όλο τον κόσμο καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2014, γεμάτο αισιοδοξία, αγάπη, χαμόγελα και πάνω απ' όλα όμορφες ειδήσεις. Χρόνια σας πολλά. Όσο για εμάς, ραντεβού το άλλο Σάββατο 10 με 12 στο κανάλι Ε, σε επανάληψη κάθε Δευτέρα 9 με 11. Να έχετε ένα πολύ όμορφο βράδυ και να χαμογελάτε. Καληνύχτα.